Έχω συγχαθεί τον Αριστοφάνη, όπως τον παίζουνε, σαν επιθεώρηση. Σέβομαι την επιθεώρηση, αλλά ο Αριστοφάνης δεν έχει σχέση. Ο Αριστοφάνης είναι ένας ποιητής. Έχει βέβαια ομότητα η ποίησή του. Ναι, αλλά μέσα σε ένα πλαίσιο αληθινής πνοής. Είναι λίγο σαν τον Καραγκιόζη. Φιγούρες ζωγραφισμένες γλιστρούν πάνω στο πανί. Κεριά τις φωτίζουν. Ο Καραγκιόζοπαίκτης δανείζει τη φωνή του και την κίνησή του στις φιγούρες. Είναι μια μαγεία όλο αυτό. Σκηνοθετώ σαν διαμαρτυρόμενος θεατής που θέλει να δει τον Αριστοφάνη όπως είναι. Σκηνοθετώ για πρώτη φορά. Ευτυχώς όμως έχω πλάι μου μάγους. Τη Μουτούση, τον Λούλη, τον Παπαδημητρίου, τον Κουρί και ακόμα τον Άγγελο Μέντη, τον Ερμή Μαλκότσι, τη Σίλβια Λιούλιου. 12 Ιουλίου στην Επίδαυρο. Θα είμαστε εκεί. Ελπίζουμε κι εσείς. Και θα έχουμε και συνέχεια. Εγώ στην παράσταση του Πλούτου, του Αριστοφάνη, παίζω το ρόλο της Παινίας, που είναι το πνεύμα της οικονομίας και ακόμα πιο συγκεκριμένα το πνεύμα του μέτρου. Αυτό είναι η Παινία. Η Παινία είναι το μέτρο, ένα στοιχείο του ελληνικού πολιτισμού, το οποίο τείνει να εκλείψει στις μέρες μας, να χαθεί, και αυτό συμβαίνει και στην παράσταση. Δηλαδή το μέτρο τείνει να χαθεί στο έργο του Αριστοφάνη, όπως τείνει να χαθεί και στις μέρες μας. Και η Παινία σε αυτή την παράσταση λέει και ένα τραγούδι που κατά τη γνώμη μου είναι το πιο ωραίο τραγούδι της παράστασης, οπότε θα ρίξω και ένα τραγουδάκι σαββοπουλικό, αφού ο Σαββόπουλος είναι και το παιδικό μου ίνδαλμα. Στην παράσταση του Πλούτου κρατάω το ρόλο του Χρεμίλου. Ο Χρεμίλος είναι ένας από εμάς, πρώην φτωχός και νυν πλούσιος, ο οποίος αναλαμβάνει να διαπράξει την ίστατη ύβρη, να αποφασίσει πού θα πάει ο πλούτος. Κάνουμε μια προσπάθεια να βρούμε εμείς έναν κώδικα σε αυτή την ιστορία που να μας πείθει, να μας αρέσει, για να βρούμε κι εμείς τι είναι σήμερα αυτή η ιστορία που λέγεται Αριστοφάνης, ποια είναι η ομορφιά του, ποια είναι τα βαθύτερα, ας πούμε, τραγικά του στοιχεία, με όλο τον κώδικα της κωμωδίας. Ο Σαββόπουλος τώρα από την άλλη μεριά είναι για όλους μας ένας άνθρωπος που μας έχει σημαδέψει, είναι προσωπικά για μένα όλη μου η παιδική ηλικία. Μας μαθαίνει πάρα πολλά πράγματα για το λόγο, η μετάφρασή του είναι εξαιρετική. Έχει τεράστια σημασία για μένα η μετάφραση. Τι να πω, προσπαθούμε να κάνουμε ένα ομοιογενές, μια πρόταση συνολική και δουλεύουμε πάρα πολύ γι' αυτό. Σας περιμένουμε. Είπαμε να πούμε την ιστορία του Πλούτου, να μαζευτούμε μια παρέα, χωρίς επαγγελματισμό με την κακή έννοια, με ερασιτεχνισμό και με ανησυχία και με όρεξη για το άγνωστο, να πούμε την ιστορία του Πλούτου και της διανομής του. Επίκαιρο. Ναι. Πιο επίκαιρος όμως είναι ο Αριστοφάνης και πιο επίκαιρο απ' όλα είναι η συνέβρεση των ανθρώπων σε μια ομάδα. Εγώ κάνω τον Καρίωνα, τον υπηρέτη, τον άνθρωπο για όλες τις δουλειές και για όλους τους καιρούς. Γεια σας, είμαι ο Μάκης Παπαδημητρίου. Στο ρόλο του Πλούτου, θα κάνω τον Πλούτο δηλαδή. Είμαι πολύ χαρούμενος που συμμετέχω σε αυτή την παράσταση, γιατί ο Διονύσιος Σαββόπουλος είναι μια φυσιογνωμία που μουσικά με έχει σημαδέψει, θα έλεγα, και πιστεύω ότι είναι μια παράσταση που αναδεικνύει τις αρετές του Αριστοφάνη ως συγγραφέα και χρησιμοποιεί ένα πολύ ωραίο
σύνολο ηθοποιών που νομίζω θα κάνει την καλοκαιρινή, ας πούμε, θεατρική πραγματικότητα πολύ πιο ενδιαφέρουσα από ό,τι θα ήταν χωρίς αυτό.